Μάθημα 1. Φροντίδα κήπου. Αυτά τα μικροσκοπικά ζυζάνια ξαναφυτρώνουν πολύ γρήγορα εδώ. Πρέπει να είμαστε πολύ σχολαστικοί στη δουλειά μας. Ξεριζώνω τα ζυζάνια από τις ρίζες τους για να μην ξαναφυτρώσουν. Αυτός είναι ο μόνος τρόπος για να το σταματήσουμε. Τα ζυζάνια πνίγουν τα μικρά φυτά που θέλουμε. Προσλαμβάνουν νερό και τα καλά θρεπτικά συστατικά. Η πλάτη μου αρχίζει να πονάει πολύ. Μπορούμε να κάνουμε ένα σύντομο διάλειμμα κάτω από το δέντρο. Οι ντομάτες αποκτούν ένα πολύ έντονο κόκκινο χρώμα. Θα είναι έτοιμα για συλλογή πολύ σύντομα. Λατρεύω τη γεύση των φρέσκων βιολογικών λαχανικών. Η σκληρή δουλειά οδηγεί σε μια πολύ υγιή συγκομιδή. Θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε λίγο σάπια φύλλα για να σταματήσουμε τα ζυζάνια. Αυτή είναι μια πολύ έξυπνη και αποτελεσματική ιδέα. Θα μας εξοικονομήσει πολύ χρόνο αργότερα. Θα πάω να φέρω τη σακούλα με το σάπια φύλλα. Θα τελειώσω αυτή τη σειρά με τα πράσινα φασολάκια. Ο κήπος φαίνεται πολύ καλύτερος από σήμερα το πρωί. Είμαι ευχαριστημένη με την πρόοδο μας σήμερα, Άννα. Μάθημα 2. Ηλιόλου στη Φλόριντα. Θα πρέπει να οδηγήσουμε νότια για τις επόμενες διακοπές μας. Θέλω να δω τον ήλιο και τη θάλασσα. Αυτό ακούγεται ωραίο. Η Φλόριντα είναι γνωστή για τις παραλίες της και το ζεστό καιρό, σωστά? Ναι, είναι ένα πολύ δημοφιλές μέρος τον χειμώνα. Μπορούμε να επισκεφτούμε τα μεγάλα θεματικά πάρκα εκεί. Προτιμώ να βλέπω τις φυσικές βαλτώδεις περιοχές. Μπορεί να δούμε μερικούς άγριους αλιγάτορες στο νερό. Αυτό θα ήταν ένα πολύ συναρπαστικό ταξίδι με πλοίο. Θα πρέπει επίσης να επισκεφτούμε την ιστορική πόλη που βρίσκεται κοντά. Ο Άγιος Αυγουστίνος είναι η παλαιότερη πόλη της χώρας. Μου αρέσει να μαθαίνω για την πρώιμη απικιακή ιστορία. Το φαγητό στο νότο είναι πολύ νόστιμο. Θέλω να δοκιμάσω την περίφημη πίτα με λάιμ. Θα πρέπει να φέρουμε μαζί μας άφθονη αντιλιακή κρέμα. Ο ήλιος είναι πολύ δυνατός σε αυτή την περιοχή. Θα ελέγξω τις τιμές των ξενοδοχείων στο διαδίκτυο. Θα πρέπει να μείνουμε κοντά στην ακτή για να απολαύσουμε τη θέα. Είμαι πολύ έτοιμος που για ηλιόλουστες διακοπές. Θα ξεκινήσω τη μηχανή του αυτοκινήτου πολύ νωρίς. Μάθημα 3. Καθήκοντα κουζίνας. Έχουμε μια μεγάλη στίβα από βρώμικα πιάτα απόψε. Θα σε βοηθήσω να καθαρίσεις τα πάντα τώρα. Υπάρχει ένας διπλός νεροχύτης στην κουζίνα όπου πλένουμε τα πιάτα. Ανοίγουμε τη βρύση με το ζεστό νερό και βάζουμε λίγο σαπούνι πιάτων. Θα τρίψω τα πιάτα με το μπλε σφουγγάρι. Θα τα ξεπλύνω με κρύο νερό. Μην ξεχνάτε να καθαρίζετε προσεκτικά τα γυάλινα μπολ. Θα είμαι πολύ επίοικης με τα εύθραυστα αντικείμενα. Το ζεστό νερό βοηθά στην απομάκρυνση του λιπαρού λίπους. Φυσαλίδες γεμίζουν όλο τον αριστερό νεροχύτη τώρα. Χρειάζομαι μια στεγνή πετσέτα για τα καθαρά πιάτα. Θα τα τοποθετήσω στη μεταλλική σχάρα στεγνώματος. Είμαστε μια πολύ αποτελεσματική ομάδα σε αυτή την κουζίνα. Οι πάγκοι χρειάζονται επίσης ένα γρήγορο σκούπισμα σήμερα. Θα χρησιμοποιήσω το σπρέι για να σκοτώσω τα βακτήρια.
Όλα φαίνονται πολύ λαμπερά και καθαρά τώρα. Χαίρομαι που ο καθαρισμός σχεδόν τελείωσε. Πρέπει να ξεκουραστούμε μετά από αυτή τη σκληρή δουλειά. Θα φτιάξω λίγο ζεστό τσάι για εμάς. Μάθημα 4. Αγγλική προέλευση. Τα αγγλικά είναι μια πολύπλοκη και πλούσια γλώσσα. Έχει δανειστεί πολλές λέξεις από άλλους πολιτισμούς. Πολλές λέξεις προέρχονται στην αγγλική γλώσσα από τα λατινικά. Ορισμένες λέξεις προέρχονται από τις κελτικές γλώσσες που ομιλούνται στην Ιρλανδία, τη Σκωτία και την Ουαλία. Δεν ήξερα ότι πολλοί όροι έχουν τέτοιο ιστορικό. Για παράδειγμα, η λέξη ουίσκι έχει κελτικές ρίζες. Αυτό είναι ένα πολύ ενδιαφέρον γεγονός για να το μάθουμε. Τα γαλλικά άλλαξαν επίσης τη γλώσσα πριν από πολλά χρόνια. Αυτό συνέβη μετά τον περίφημο πόλεμο του 1066. Σωστό, και πρόσθεσε πολλές επίσημες λέξεις στα αγγλικά. Πλέον, τα αγγλικά είναι η κύρια παγκόσμια γλώσσα για τις επιχειρήσεις. Συνεχίζει να αναπτύσσεται και να αλλάζει κάθε μέρα. Νέες λέξεις που σχετίζονται με τη τεχνολογία προστίθενται στο λεξικό κάθε χρόνο. Θεωρώ τη μελέτη της προέλευσης των λέξεων πολύ συναρπαστική. Μας βοηθά να κατανοήσουμε την ιστορία του κόσμου. Θα πρέπει να γράψουμε την εργασία μας πάνω σε αυτό το συγκεκριμένο θέμα. Θα βρω περισσότερα παραδείγματα στη βιβλιοθήκη. Θα οργανώσω τα δεδομένα σε έναν σαφή πίνακα. Θα ξεκινήσω το πρώτο κεφάλαιο της εκθεσής μας. Μάθημα 5. Κράτηση ξενοδοχείου. Καλώς ήρθατε στο ξενοδοχείο Grand Forest απόψε. Θα ήθελα να μείνω εδώ για 2 νύχτες. Θα ελέγξω τη διαθεσιμότητα των ιδιωτικών μας δωματίων. Προτιμώ ένα δωμάτιο με θέα στον κήπο. Το στάνταρ δωμάτιο κοστίζει $100 αναδιανυκτέρευση. Θα θέλατε να το κάνετε κράτηση? Η τιμή περιλαμβάνει τον πρωινό μπουφέ. Ναι, σερβίρουμε φρέσκα φρούτα και αυγά μέχρι τις 10. Αυτή είναι μια πολύ καλή προσφορά για τον προϋπολογισμό μου. Θα χρειαστώ το διαβατήριο σας και μια πιστωτική κάρτα. Ορίστε τα δικαιολογητικά μου και η κάρτα πληρωμής μου. Θα μείνετε στο δωμάτιο με αριθμό 305. Υπάρχει γρήγορη σύνδεση στο διαδίκτυο στο δωμάτιο. Παρέχουμε ασύρματο ίντερνετ υψηλής ταχύτητας για όλους τους επισκέπτες. Πρέπει να δουλέψω στο λάπτοπ μου απόψε. Το ασανσέρ βρίσκεται ακριβώς στη γωνία. Σας ευχαριστώ για την πολύ ευγενική σας βοήθεια. Το προσωπικό μας είναι εδώ για να σας βοηθήσει ανα πάσα στιγμή. Πάω στο δωμάτιό μου τώρα να ξεκουραστώ. Θα καλέσω έναν αχθοφόρο να μεταφέρει τις βαλίτσες σας. Μάθημα 6. Τέλεια εφαρμογή. Το χρώμα αυτού του παλτού σου πάει πολύ. Νομίζω ότι οι ώμοι μου φαίνονται λίγο φαρδείς. Μπορεί να χρειαστείτε ένα μικρότερο μέγεθος για καλύτερη εφαρμογή. Όσο για το μήκος, έχω μακρύ κορμό. Το μήκος είναι ιδανικό για το ύψος σας. Θέλω να μπορώ να φορέσω ένα πουλόβερ από μέσα. Υπάρχει αρκετός χώρος για ένα χοντρό μάλινο πουλόβερ. Θα δοκιμάσω το μικρότερο μέγεθος στον καθρέφτη. Θα σου φέρω τώρα το άλλο παλτό.
Αυτό το άτομο αισθάνεται πολύ πιο άνετο και σφιχτό. Τα μανίκι έχουν ακριβώς το σωστό μήκος για εσάς. Μου αρέσει ο τρόπος που κινείται το ύφασμα όταν περπατάω. Το μαλλί υψηλής ποιότητας είναι πολύ ανθεκτικό και ζεστό. Διατίθεται αυτό το παλτό σε σκούρο πράσινο χρώμα. Διαθέτουμε μόνο μαύρο και μπλε σκούρο σε απόθεμα. Θα πάρω το μπλε σκούρο σήμερα. Θα ετοιμάσω το πακέτο στη ρεσεψιόν. Σας ευχαριστώ που με βοηθήσατε να βρω το σωστό μέγεθος. Θα σου κάνω έκπτωση στην αλλαγή. Μάθημα 7. Ολοκληρωμένο. Η εκπαίδευση είναι το πιο σημαντικό κομμάτι ενός έθνους. Πιστεύω ότι τα σχολεία πρέπει να διδάσκουν κάτι περισσότερο από απλά μαθηματικά. Πρέπει να δημιουργήσουμε μια δημοκρατία με μορφωμένους ανθρώπους. Γιατί είναι τόσο ζωτική σημασίας για εμάς αυτός ο συγκεκριμένος στόχος? Γιατί χωρίς αυτό είναι αδύνατο να διατηρηθεί η ελευθερία. Οι άνθρωποι πρέπει επίσης να κατανοούν την ιστορία και τις τέχνες. Ο χαρακτήρας είναι εξίσου σημαντικός με τους υψηλούς βαθμούς. Συμφωνώ ότι χρειαζόμαστε ενσυναίσθηση από τους ηγέτες μας. Ένας καλός πολίτης πρέπει να σκέφτεται μόνος του. Πρέπει να ενθαρρύνουμε τα παιδιά να κάνουν πολλές δύσκολες ερωτήσεις. Η λογική μας βοηθά να αποφεύγουμε να παίρνουμε πολύ κακές αποφάσεις. Μια ισχυρή κοινωνία φροντίζει όλα τα μέλη της. Είμαστε υπεύθυνοι για το μέλλον των παιδιών μας. Η γνώση είναι ένα φως που διώχνει το βαθύ σκοτάδι. Θα διαβάσω περισσότερα για τις αρχαίες ελληνικές ιδέες. Είχαν πολύ έντονες απόψεις για το πολιτικό καθήκον. Θα πρέπει να το συζητήσουμε αυτό με την ομάδα μελέτης μας. Θα τους καλέσω στο καφέ αύριο το πρωί. Θα φέρω το αγαπημένο μου βιβλίο για τις πολιτικές επιστήμες. Μάθημα 8. Έξυπνες αγορές. Αυτό το μαγαζί έχει πολύ κόσμο σήμερα. Όλα έχουν 50% έκπτωση από την κανονική τιμή. Βρήκα ένα πολύ ωραίο ζευγάρι δερμάτινες μπότες. Σίγουρα είναι πάντα καλό να εξοικονομείτε χρήματα όταν ψωνίζετε. Θα πρέπει πρώτα να ελέγξουμε την ποιότητα των αντικειμένων. Πάντα διαβάζω προσεκτικά τις ετικέτες στα ρούχα. Χρειάζομαι ένα καινούριο κοστούμι για την επαγγελματική συνάντηση. Υπάρχει έκπτωση σε επίσημα ρούχα στο πίσω μέρος. Ας πάμε εκεί πριν πουλήσουν τα καλύτερα είδη. Θέλω να βρω ένα δώρο για την αδερφή μου. Αυτά τα ασημένια ρολόγια είναι πολύ όμορφα και φθηνά. Προτιμά κοσμήματα από καθαρό χρυσό. Ο χρυσός είναι πολύ πιο ακριβώς από το ασήμι σήμερα. Θα ψάξω για ένα μικρό κολλιέ ανταυτού. Βρισκόμαστε σε αυτό το μαγαζί εδώ και 3 ώρες. Είμαι έτοιμος να πληρώσω για τα πράγματά μου τώρα. Η ουρά για τον ταμεία είναι πολύ μεγάλη. Πρέπει να κάνουμε υπομονή για να πετύχουμε αυτές τις χαμηλές τιμές. Θα σταθώ στην ουρά όσο εσύ κοιτάς. Μάθημα 9. Ιστορικά ταξίδια. Θέλω να ταξιδέψω στην Ευρώπη το ερχόμενο καλοκαίρι. Η Ρώμη είναι μια πολύ όμορφη και αρχαία πόλη. Θέλω να δω το περίφημο Κολοσσέο από κοντά. Το ίδιο και η επίσκεψη σε ιστορικά μνημεία είναι απαραίτητη για μένα.
Μπορούμε να μάθουμε τόσα πολλά από τα παλιά ερείπια. Θέλω να δω την τέχνη στο Βατικανό. Θα πρέπει να κλείσουμε μια ξενάγηση στο μουσείο. Αυτός είναι ένας πολύ έξυπνος τρόπος για να εξοικονομήσετε χρόνο. Θέλω επίσης να δοκιμάσω το τοπικό ιταλικό φαγητό. Η πίτσα και τα ζυμαρικά είναι διάσημα σε όλο τον κόσμο. Θα πρέπει επίσης να επισκεφτούμε την πόλη της Φλωρεντίας. Είναι η γενέτειρα της Μεγάλης Αναγέννησης. Θα ελέγξω τις τιμές των εισιτηρίων τρένου. Τα τρένα είναι ένας πολύ γρήγορος τρόπος για να δείτε την Ευρώπη. Πρέπει να πάρουμε μαζί μας πολύ άνετα παπούτσια για περπάτημα. Θα περπατάμε πολλά χιλιόμετρα κάθε μέρα. Θα φτιάξω μια λίστα με όλες τις τοποθεσίες. Θα βρω ένα καλό ξενοδοχείο κοντά στο κέντρο. Θα τηλεφωνήσω στο πρακτορείο για να επιβεβαιώσω τις ημερομηνίες. Μάθημα 10. Σχέδια για το Σαββατοκύριακο. Η εργάσιμη εβδομάδα φτάνει επιτέλους στο τέλος της. Είμαι πολύ κουρασμένος και έτοιμος για ένα διάλειμμα. Για σας, έχετε κάποιο σχέδιο για το ερχόμενο Σαββατοκύριακο? Όχι ακόμα, έχετε καμία καλή ιδέα? Σκέφτομαι να πάω στον καινούριο κινηματογράφο. Άκουσα ότι η νέα ταινία δράσης είναι πολύ συναρπαστική. Θα μπορούσαμε επίσης να πάμε για πεζοπορία την Κυριακή. Το δελτίο καιρού αναφέρει ότι θα έχει πολλή ηλιοφάνεια. Μου αρέσει να περνάω το χρόνο μου στον καθαρό αέρα. Να προσκαλέσουμε και μερικούς από τους άλλους φίλους μας. Ναι, όσο περισσότεροι άνθρωποι, τόσο πιο διασκεδαστικό θα είναι το αποτέλεσμα. Θα στείλω ένα ομαδικό μήνυμα σε όλους τώρα. Θα πρέπει να συναντηθούμε στην είσοδο του πάρκου στις 10. Θα φέρω μερικά σάντουιτς και λίγο κρύο νερό. Θα φέρω τη φωτογραφική μου μηχανή για να τραβήξω μερικές φωτογραφίες. Ελπίζω η διαδρομή σήμερα να μην είναι πολύ δύσκολη. Είναι μια πολύ εύκολη διαδρομή για όλα τα επίπεδα. Ανυπομονώ για τη μικρή μας περιπέτεια. Θα σε δω το Σάββατο στον κινηματογράφο. Μάθημα 11. Λίστα δείπνου. Πρέπει να αγοράσουμε τρόφιμα για όλη την εβδομάδα. Έχω μια λίστα με όλα τα υγιεινά προϊόντα. Χρειαζόμαστε φρέσκο γάλα και λίγο μαύρο ψωμί. Καλή ιδέα, θα τα προσθέσω στη λίστα μου. Επίσης, χρειαζόμαστε λίγο κοτόπουλο για δείπνο απόψε. Θέλω να μαγειρέψω και μια υγιεινή σούπα λαχανικών. Θα πρέπει να αγοράσουμε μερικά κρεμμύδια και μερικά μεγάλα καρότα. Έχουμε αρκετό αλάτι και πιπέρι στο σπίτι. Νομίζω ότι έχουμε πολλά μπαχαρικά στο βάζο. Πρέπει να αγοράσουμε μερικά φρούτα για το πρωινό μας. Αυτά τα κόκκινα μήλα φαίνονται πολύ γλυκά και ώριμα. Θα πάρω 6 μήλα και ένα μάτσο μπανάνες. Μην ξεχάσεις να μου φέρεις λίγο γιαούρτι. Θα επιλέξω αυτό που έχει χαμηλή περιεκτικότητα σε λιπαρά. Υπάρχει κάτι άλλο στη ψηφιακή λίστα? Χρειαζόμαστε λίγο σαπούνι και μερικές χαρτοπετσέτες. Θα πάω στον επόμενο διάδρομο να τους βρω. Συναντήσε με στο ταμείο σε 10 λεπτά. Θα είμαι εκεί όσο πιο γρήγορα μπορώ. Μάθημα 12. Ευαίσθητο δέρμα. Αυτό το μαγαζί έχει πολύ έντονη μυρωδιά αρώματος.
Ψάχνω για μια πολύ φυσική κρέμα προσώπου. Περιέχει κάποια χημική ουσία η συγκεκριμένη μάρκα? Ελπίζω να βρω κάτι κατάλληλο για το ευαίσθητο δέρμα μου. Θα πρέπει να διαβάσετε πολύ προσεκτικά τη λίστα των συστατικών. Αυτό λέει ότι είναι φτιαγμένο από καθαρή αλόι βέρα. Η αλόι είναι πολύ καλή για την ψήξη του δέρματος. Δεν πρέπει να προκαλεί κόκκινα σημάδια ή κνισμό. Μπορείτε να δοκιμάσετε μια μικρή ποσότητα στο χέρι σας. Αυτός είναι ένας πολύ έξυπνος τρόπος για να ελέγξετε μια αντίδραση. Το δέρμα μου επίσης ξηραίνεται πολύ το χειμώνα. Θα πρέπει να χρησιμοποιείτε μια παχιά ενυδατική κρέμα κάθε βράδυ. Θα αγοράσω ένα μπουκάλι από αυτή την κρέμα για τον εαυτό μου. Είναι λίγο ακριβό, αλλά είναι υψηλής ποιότητας. Η υγεία αξίζει το επιπλέον κόστος του προϊόντος. Συμφωνώ ότι πρέπει να φροντίζουμε τον εαυτό μας. Θα το πάω μπροστά στο μαγαζί. Τελείωσα με τα ψώνια μου για σήμερα. Θα πληρώσω και για τα δύο αυτά πράγματα τώρα. Μάθημα 13. Προετοιμασία για διαπραγματεύσεις. Πρέπει να είμαστε πολύ σταθεροί στη σημερινή συνάντηση. Η άλλη εταιρεία θέλει χαμηλότερη τιμή για την υπηρεσία μας. Η ποιότητά μας είναι πολύ υψηλότερη από τους τοπικούς ανταγωνιστές μας. Ωραία, υπάρχει κάτι άλλο που πρέπει να προσέξω σε αυτή τη διαπραγμάτευση. Θα πρέπει να προσφέρουμε μια μικρή έκπτωση για ένα μακροπρόθεσμο συμβόλαιο. Αυτός είναι ένας πολύ δίκαιος τρόπος για να οικοδομήσουμε μια συνεργασία. Θα παρουσιάσω τα στοιχεία για τις προηγούμενες επιτυχίες μας. Θα χειριστώ τις ερωτήσεις σχετικά με τους νομικούς όρους. Πρέπει να ακούμε περισσότερο παρά να μιλάμε στην αρχή. Η κατανόηση των αναγκών τους είναι το κλειδί για μια συμφωνία. Ελπίζω να μπορέσουμε να υπογράψουμε τη συμφωνία μέχρι τις 5. Έχω ετοιμάσει τα τελικά έγγραφα στο γραφείο μου. Έλεγξες τις ημερομηνίες και τους συνολικούς αριθμούς. Όλα είναι σωστά και έτοιμα για τις υπογραφές. Είστε ένας πολύ ταλαντούχος διαπραγματευτής σε αυτή την εταιρεία. Απολαμβάνω την πρόκληση μιας δύσκολης επιχειρηματικής συμφωνίας. Ας μπούμε στο δωμάτιο με αυτοπεποίθηση τώρα. Είμαι έτοιμος να εκπροσωπήσω την εταιρεία μας άψογα. Θα κάνω την εισαγωγή για τη μικρή μας ομάδα. Μάθημα 14. Πολικές αρκούδες. Ταξίδεψα στο μακρινό βορρά το περασμένο χειμώνα. Το τοπίο στις φωτογραφίες σου φαίνεται πολύ κρύο και λευκό. Ενώ κάναμε κάμπινγκ βόρεια, είδαμε μερικές πολικές αρκούδες. Οι πολικές αρκούδες είναι λευκά και πολύ μεγάλα ζώα. Είναι εξαιρετικοί κολυμβητές στα παγωμένα νερά του ωκεανού. Είδα ένα ντοκιμαντέρ για τη ζωή του στον πάγο. Τώρα πια γίνεται όλο και πιο δύσκολο για αυτούς να βρουν τροφή. Οι πάγοι λιώνουν επειδή η γη θερμαίνεται. Πρέπει να προστατεύσουμε το φυσικό του σπίτι από περαιτέρω ζημιές. Είναι σύμβολο της άγριας και όμορφης Αρκτικής. Είδα μια αρκούδα με 2 μικρά. Αυτό πρέπει να ήταν ένα πολύ συγκινητικό θέαμα. Κράτησα μια πολύ ασφαλή απόσταση από τα αγρία ζώα. Η ασφάλεια είναι πολύ σημαντική όταν βρίσκεστε στην άγρια φύση.
Δεν θα ξεχάσω ποτέ τη σιωπή του Βορρά. Θέλω κι εγώ να επισκεφτώ αυτό το μέρος μια μέρα. Πρέπει να φέρετε ένα πολύ βαρύ παλτό για το ταξίδι. Θα αρχίσω να σχεδιάζω το ταξίδι μου για την επόμενη χρονιά. Θα σας δώσω το χάρτη της περιοχής μου. Μάθημα 15. Μικρές γιορτές. Χαίρομαι πολύ που είμαστε καλοί φίλοι. Η φιλία είναι κάτι που πρέπει πάντα να αγαπάμε. Με ποιον τρόπο γιορτάζετε τη φιλία κάθε μήνα? Μου αρέσει να στέλνω χειρόγραφες κάρτες στους φίλους μου. Αυτή είναι μια πολύ προσωπική και στοχαστική χειρονομία σήμερα. Μου αρέσει επίσης να αγοράζω ένα μικρό φλιτζάνι καφέ για κάποιον. Μου αρέσει να κάνω μια μεγάλη βόλτα και να μιλάω βαθιά. Ο ποιοτικός χρόνος είναι το καλύτερο δώρο που μπορείτε να κάνετε. Θα πρέπει να δοκιμάζουμε μια νέα δραστηριότητα κάθε μήνα. Θα μπορούσαμε να πάμε σε ένα μουσείο ή σε μια τοπική συναυλία. Θα ελέγξω τις τοπικές εκδηλώσεις για την επόμενη εβδομάδα. Διατηρεί τη φιλία μας πολύ φρέσκια και συναρπαστική. Σας ευχαριστώ που είστε πάντα εκεί για να με ακούσετε. Με έχεις βοηθήσει σε πολλές δύσκολες στιγμές εδώ. Ένας αληθινός φίλος είναι κάτι πολύ σπάνιο και πολύτιμο. Συμφωνώ και είμαι τυχερός που σε γνωρίζω, Γιάννη. Ας παραγγείλουμε ένα κομμάτι τούρτας για να γιορτάσουμε. Θα μοιραστώ μαζί σας τώρα ένα κέικ σοκολάτας. Θα πληρώσω το λογαριασμό για το μεσημεριανό μας σήμερα. Μάθημα 16. Αφρικανική ιστορία. Ο Δόκτωρ Λίβινγκστον ήταν ένας πολύ διάσημος εξερευνητής στην Αφρική. Ήθελε να βρει την πηγή του ποταμού Νείλου. Ταξίδεψε κατά μήκος του ποταμού Σάιαρ μέχρι τη λίμνη Ναϊάσα. Συνέχισε να αγωνίζεται ενάντια στο δουλεμπόριο, το οποίο τώρα αναλαμβάνουν άλλοι. Ήθελε να φέρει δίκαιο εμπόριο στους ντόπιους. Το ταξίδι του ήταν πολύ μακρύ και γεμάτο κινδύνους. Εξαφανίστηκε για πολλά χρόνια στη βαθιά ζούγκλα. Ένας δημοσιογράφος ονόματι Στάνλεϊ τον βρήκε τελικά ζωντανό εκεί. Η ιστορία το θυμάται ως έναν πολύ γενναίο και ευγενικό άνθρωπο. Βοήθησε πολλούς ανθρώπους να κατανοήσουν καλύτερα την Αφρικανική Ήπειρο. Θέλω να διαβάσω τα προσωπικά του ημερολόγια από το ταξίδι. Τώρα φυλάσσονται σε ένα μεγάλο μουσείο στο Λονδίνο. Η εξερεύνηση του αγνώστου απαιτεί πολύ μεγάλο θάρρος. Έχουμε πολλά να μάθουμε από τους ανθρώπους του παρελθόντος. Θα δανειστώ ένα βιβλίο για τη ζωή του απόψε. Θα παρακολουθήσω μια ταινία για την περίφημη ανακάλυψή του. Μπορούμε να συζητήσουμε τις λεπτομέρειες στο επόμενο διάλειμμά μας. Η γνώση της ιστορίας μας κάνει σοφότερους στο παρόν. Θα βρω τις ακριβείς ημερομηνίες του ταξιδιού του. Μάθημα 17. Ανάλυση έργου. Αυτό το νέο έργο είναι πολύ μεγάλο και αρκετά περίπλοκο. Ανησυχώ μήπως θα τελειώσω όλα στην ώρα του σήμερα. Σίγουρα πρέπει να χωρίσουμε το έργο σε μικρότερα μέρη. Τα διαχειρίσιμα εξαρτήματα είναι πολύ πιο εύκολο να τα χειριστεί η ομάδα μας. Θα αναθέσω την πρώτη εργασία στην ομάδα σχεδιασμού. Θα χειριστώ την επικοινωνία με τους κύριους πελάτες μας. Θα χειριστώ την επικοινωνία με τους κύριους πελάτες μας. Θα χειριστώ την επικοινωνία με τους κύριους πελάτες μας. Θα χειριστώ την επικοινωνία με τους κύριους πελάτες μας. Θα χειριστώ την επικοινωνία με τους κύριους πελάτες μας. Θα χειριστώ την επικοινωνία με τους κύριους πελάτες μας. Θα χειριστώ την επικοινωνία με τους κύριους πελάτες μας. Θα χειριστώ την επικοινωνία με τους κύριους πελάτες μας. Θα χειριστώ την επικοινωνία με τους κύριους πελάτες μας. Θα χειριστώ την επικοινωνία με τους κύριους πελάτες μας. Θα χειριστώ την επικοινωνία με τους κύριους πελάτες μας. Θα χειριστώ την επικοινωνία με τους κύριους πελάτες μας. Θα χειριστώ την επικοινωνία με τους κύριους πελάτες μας. Θα χειριστώ την επικοινωνία με τους κύριους πελάτες μας. Θα χειριστώ την επικοινωνία με τους κύριους πελάτες μας. Θα χειριστώ την επικοινωνία με τους κύριους πελάτες μας. Θα χειριστώ την επικοινωνία με τους κύριους πελάτες μας. Θα χειριστώ την επικοινωνία με τους κύριους
Πρέπει να έχουμε συνάντηση κάθε Δευτέρα στις 9. Μια εβδομαδιαία ενημέρωση θα μας κρατάει στο σωστό δρόμο. Θα πρέπει να χρησιμοποιούμε ένα ψηφιακό εργαλείο για να παρακολουθούμε την πρόοδό μας. Θα μας βοηθήσει να δούμε αν μένουμε πίσω. Θα δημιουργήσω έναν κοινόχρηστο φάκελο για όλα τα αρχεία μας. Αυτός είναι ένας πολύ αποτελεσματικός τρόπος συνεργασίας. Ποιος είναι ο πιο σημαντικός στόχος για αυτόν τον μήνα? Πρέπει να ολοκληρώσουμε το αρχικό πρωτότυπο μέχρι το 20. Θα επικεντρώσω όλη μου την ενέργεια σε αυτό το συγκεκριμένο έργο. Θα διασφαλίσω ότι έχουμε αρκετά χρήματα στον προϋπολογισμό. Η σαφής ρόλη είναι το κλειδί για μια επιτυχημένη ομάδα. Είμαι βέβαιος ότι θα κάνουμε σπουδαία δουλειά. Θα γράψω το σχέδιο στον πίνακα τώρα. Μάθημα 18. Συμβουλές για ταξίδια. Θα πας στη Νέα Υόρκη για πρώτη φορά. Θέλω να δω το άγαλμα της ελευθερίας και το πάρκο. Αγοράστε τα εισιτήριά σας online για να αποφύγετε τις μεγάλες ουρές. Αυτή είναι καλή ιδέα. Έχετε να προτείνετε κάτι άλλο για το ταξίδι? Θα πρέπει να επισκεφθείτε τα μουσεία ένα πρωινό καθημερινής. Έχουν λιγότερο κόσμο τις πρώτες πρωινές ώρες. Ναι, και θα έχετε περισσότερο χώρο για να δείτε την τέχνη. Θέλω να δοκιμάσω την περίφημη πίτσα της πόλης. Υπάρχουν πολλά μικρά μαγαζιά που πουλάνε φθηνά κομμάτια. Θα φέρω επίσης ένα πολύ άνετο ζευγάρι παπούτσια. Θα περπατήσετε πολλά χιλιόμετρα στο σκληρό οδόστρωμα. Είναι εύκολο στη χρήση το σύστημα του μετρό για έναν τουρίστα? Ναι, αλλά θα πρέπει να κατεβάσετε έναν χάρτη στο τηλέφωνό σας. Είμαι λίγο νευρικός με τα μεγάλα πλήθη. Απλώς να έχετε πάντα επίγνωση του περιβάλλοντός σας. Σας ευχαριστώ που μου δίνετε τόσο χρήσιμες ταξιδιωτικές συμβουλές. Χαίρομαι που θα σας βοηθήσω να σχεδιάσετε το μεγάλο σας ταξίδι. Θα σου φέρω ένα μικρό δώρο από την πόλη. Θα περιμένω να ακούσω όλες τις ιστορίες σου. Μάθημα 19. Επαγγελματικές κάρτες. Είναι πολύ σημαντικό να γνωρίσεις πολλούς ανθρώπους σήμερα. Η δικτύωση είναι μια ζωτική σημασίας δεξιότητα για μια επιτυχημένη καριέρα. Πρέπει να δίνω τις επαγγελματικές μου κάρτες κατά τη διάρκεια της δικτύωσης. Ναι, σίγουρα είναι ένας πολύ επαγγελματικός τρόπος για να διατηρείς επαφή. Έχω το όνομά μου και το email μου στη μικρή κάρτα. Βοηθά τους ανθρώπους να σας θυμούνται μετά το τέλος της εκδήλωσης. Συνήθως ξεχνάω τα ονόματα των ανθρώπων που συναντώ. Θα πρέπει να γράψετε ένα μικρό σημείωμα στο πίσω μέρος της κάρτας τους. Αυτός είναι ένας πολύ έξυπνος τρόπος για να θυμόμαστε τη συζήτησή μας. Δείχνει ότι άκουγες τα λόγια τους. Θέλω να βρω μια νέα δουλειά στον τομέα του μάρκετινγκ. Υπάρχουν πολλοί διευθυντές από μεγάλες εταιρείες εδώ σήμερα. Θα προσπαθήσω να μιλήσω με τουλάχιστον 5 καινούργια άτομα. Να έχετε μεγάλη αυτοπεποίθηση και να χαμογελάτε όταν συστήνεστε. Είμαι λίγο ντροπαλός σε μεγάλες ομάδες ανθρώπων. Απλώς να είσαι ο εαυτός σου και να μιλάς πολύ καθαρά. Θα πάω να μιλήσω σε εκείνη τη γυναίκα με το κοστούμι. Θα είμαι εδώ αν χρειαστείς οποιαδήποτε υποστήριξη. Θα σε ξαναδώ σε 30 λεπτά.
Μάθημα 20. Μελλοντικοί στόχοι. Αυτή η εκδήλωση είναι μια εξαιρετική ευκαιρία για το μέλλον μας. Γνωρίζω μερικούς ανθρώπους που θα μπορούσα να σας συστήσω σήμερα. Αυτό θα ήταν πολύ μεγάλη βοήθεια για την καριέρα μου. Τι λέτε για κάποιους συγκεκριμένους στόχους για σήμερα το απόγευμα? Θέλω να βρω μια θέση πρακτικής άσκησης σε μια τεχνολογική εταιρεία. Έχετε πολύ ισχυρό υπόβαθρο στην επιστήμη των υπολογιστών. Ελπίζω να τους αρέσουν τα έργα στο βιογραφικό μου. Θα πρέπει να αναφέρετε την εφαρμογή που δημιουργήσατε πέρυσι. Ήταν ένα πολύ δύσκολο αλλά και ικανοποιητικό εγχείρημα για μένα. Δείχνει ότι μπορείτε να λύσετε πολλά σύνθετα προβλήματα. Θέλω επίσης να βελτιώσω τις δεξιότητές μου στη δημόσια ομιλία. Μπορείτε να εξασκηθείτε μιλώντας με τους υπεύθυνους προσλήψεων εδώ. Θα είμαι γενναίος και θα τους κάνω πολλές καλές ερωτήσεις. Είμαι σίγουρος ότι θα κάνεις πολύ καλή εντύπωση. Ποιος είναι ο κύριος στόχος σας για την ερχόμενη χρονιά? Θέλω να αποφοιτήσω με τις υψηλότερες τιμητικές διακρίσεις στην τάξη μου. Είσαι η πιο εργατική μαθήτρια που ξέρω, Άννα. Ας πάμε να μιλήσουμε με την πρώτη εταιρεία τώρα. Θα σε ακολουθήσω μέχρι το μεγάλο μπλε περίπτερο. Μάθημα 21. Μονοπάτι στην παραλία. Ο αέρας του ωκεανού είναι πολύ αναζωογονητικός απόψε. Μου αρέσει να παρακολουθώ τους ανθρώπους, την ξύλινη πεζογέφυρα. Έφηβοι έκαναν ποδήλατο και πατίνια κατά μήκος του μονοπατιού δίπλα στην παραλία. Κινούνται με τέτοια ταχύτητα και μεγάλη ευκαινησία. Πολλές οικογένειες περπατούν εδώ τους καλοκαιρινούς μήνες. Είναι ένα πολύ δημοφιλές μέρος για τους τουρίστες. Πρέπει να μείνουμε στα δεξιά της γραμμής. Γιατί υπάρχουν τόσες πολλές ξεχωριστές λωρίδες κυκλοφορίας εδώ. Η μία λωρίδα είναι για πεζούς και η άλλη για τροχούς. Αυτός είναι ένας πολύ ασφαλής τρόπος οργάνωσης της κυκλοφορίας. Το ηλιοβασίλεμα φαίνεται πανέμορφο από αυτή τη συγκεκριμένη γωνία. Θέλω να βγάλω μια φωτογραφία του νερού. Προσέξτε να μην εμποδίσετε τους γρήγορους ποδηλάτες. Θα πατήσω για μια στιγμή στην άμμο. Η άμμος είναι ακόμα ζεστή από τον απογευματινό ήλιο. Αυτός είναι ένας πολύ ήρεμος τρόπος για να περάσετε χρόνο. Έρχομαι εδώ κάθε μέρα μετά τη δουλειά μου. Μακάρι να ζούσα κοντά σε μια τόσο όμορφη παραλία. Είστε ευπρόσδεκτοι να επισκεφθείτε την πόλη μας οποιαδήποτε στιγμή. Μάθημα 22. Παραλαβή από το σχολείο. Επιτέλους γύρισα σπίτι μετά από μια πολύ κουραστική μέρα. Θυμήθηκες να πάρεις τα παιδιά από το σχολείο σήμερα. Νόμιζα ότι είπες ότι θα έφευγε σήμερα. Συμφωνήσαμε σε αυτό το σχέδιο κατά τη διάρκεια του πρωινού μας. Λυπάμαι πολύ για αυτό το μεγάλο λάθος. Ο γιος μας περιμένει στην κεντρική πύλη του σχολείου. Θα γυρίσω στο αυτοκίνητο αμέσως. Θα τηλεφωνήσω στον καθηγητή για να εξηγήσω την καθυστέρηση. Παρακαλώ πείτε τους ότι θα φτάσω σε 10 λεπτά. Μην οδηγείτε πολύ γρήγορα στους πολυσύχναστους δρόμους. Η κυκλοφορία είναι πολύ πυκνή κοντά στο κέντρο της πόλης. Θα ετοιμάσω μερικά σνακ για τα πεινασμένα παιδιά. Νιώθω πολύ άσχημα που ξέχασα το σημαντικό μας σχέδιο.
Θα πρέπει να χρησιμοποιούμε ένα κοινόχρηστο ημερολόγιο στα τηλέφωνά μας. Αυτό θα πέτρεπε ξανά τέτοιου είδους πρόβλημα. Θα βάλω ξυπνητήρι για την επόμενη φορά. Φεύγω από το σπίτι αυτή τη στιγμή. Οδηγήστε με ασφάλεια και τηλεφωνήστε μου όταν φτάσετε εκεί. Θα φέρω τα παιδιά σπίτι πολύ σύντομα. Μάθημα 23. Μέγεθος ταξιδιού. Πρέπει να αγοράσουμε κάποια εφόδια για το ταξίδι μας. Οι κανόνες ασφαλείας για τα υγρά είναι πλέον πολύ αυστηροί. Τα καταστήματα συνήθως διαθέτουν μια ποικιλία από διαφορετικά προϊόντα. Πιστεύετε ότι θα έχουν κάποια είδη προσωπικής υγιεινής για ταξίδια? Υπάρχει ένα ειδικό τμήμα για μικρά μπουκάλια εδώ. Χρειάζομαι ένα μικροσκοπικό μπουκάλι φυτικό σαμπουάν. Θα ψάξω για μερικά μικρά σωληνάρια οδοντόκρεμας. Χρειαζόμαστε επίσης ένα πολύ μικρό μπουκάλι σαπούνι. Αυτά τα αντικείμενα χωράνε τέλεια σε μια διαφανή πλαστική σακούλα. Μου εξοικονομεί πολύ χώρο στην τσάντα χειρός μου. Δεν επιτρέπονται μεγάλα μπουκάλια στο διεθνές αεροπλάνο. Ελπίζω να έχουν την αγαπημένη μου μάρκα λοσιόν. Αυτό το προϊόν είναι ειδικά κατασκευασμένο για μακρινά ταξίδια. Θα πάρω 2 από αυτά για τις διακοπές μας. Χρειαζόμαστε κάτι άλλο για τη μεγάλη πτήση. Ένα μικρό πακέτο υγρά μαντιλάκια θα ήταν χρήσιμο. Θα πάω να τα βρω στον επόμενο διάδρομο. Ας πληρώσουμε εμείς για να μην χάσουμε την πτήση μας. Θα σε συναντήσω στο ταμείο σε 1 λεπτό. Μάθημα 24. Αρχαίοι κυνηγοί. Αυτοί οι αρχαίοι πολιτισμοί είχαν πολύ μοναδικές μεθόδους κυνηγιού. Πώς κατάφεραν να κυνηγήσουν τόσο μεγάλα ζώα? Οι κυνηγοί κρατούσαν τις σφαίρες τους στο στόμα τους. Γιατί να τα κρατούσαν με τέτοιο τρόπο? Το έκαναν αυτό για να μπορούν να πυροβολούν πιο γρήγορα. Μου ακούγεται πολύ επικίνδυνη πρακτική. Μπορούσαν να μπουν καβάλα ακριβώς στη μέση του κοπαδιού. Τα άλογά τους πρέπει να ήταν πολύ γενναία και γρήγορα. Η ταχύτητα ήταν απαραίτητη για ένα επιτυχημένο κυνήγι τότε. Είναι εκπληκτικό το πώς ζούσαν στην άγρια φύση. Χρησιμοποίησαν κάθε μέρος του ζώου για επιβίωση. Τίποτα δεν πήγε χαμένο από αυτούς τους πολυμήχανους ανθρώπους. Η φύση ήταν η μόνη πηγή τροφής και εργαλείων για αυτούς. Έχουμε μια πολύ διαφορετική ζωή στο σύγχρονο κόσμο. Η μελέτη του παρελθόντος μας βοηθά να εκτιμήσουμε την ίδια μας τη ζωή. Βρίσκω αυτές τις παλιές ιστορίες πολύ συναρπαστικές. Το μουσείο έχει περισσότερα αντικείμενα στην επόμενη αίθουσα. Ας πάμε να δούμε τα αρχαία πέτρινα δώρατα. Θα εξηγήσω πώς έφτιαξαν αυτά τα αιχμηρά εργαλεία. Μάθημα 25. Λεπτομέρειες πτήσης. Οριστικοποιώ τη μεταφορά σας για το επαγγελματικό ταξίδι. Σας ευχαριστώ που οργανώσατε τον οδηγό για την άφιξή μου. Σημειώστε ότι παρακαλούμε να μας δώσετε τα στοιχεία της πτήσης σας για την παραλαβή. Θα σας στείλω τώρα το email επιβεβαίωσης. Το προσωπικό μου θα σας συναντήσει στην πύλη άφιξης. Θα κρατήσουν μια πινακίδα με το πλήρες όνομά μου. Αυτό είναι σωστό για την εύκολη αναγνώρισή σας.
Είναι το αυτοκίνητο ένα μεγάλο και άνετο σεντάν? Έχουμε κάνει κράτηση για ένα πολυτελές όχημα για την άνεσή σας. Έχω πολλές αποσκευές για την εκδήλωση. Ο οδηγός θα σας βοηθήσει με όλες τις αποσκευές σας. Τι πρέπει να κάνω εάν η πτήση έχει καθυστέρηση? Παρακολουθούμε την κατάσταση της πτήσης σε πραγματικό χρόνο. Αυτή είναι μια πολύ αξιόπιστη υπηρεσία για έναν πολυάσχολο ταξιδιώτη. Η ασφάλεια και η συνέπεια σας είναι οι κύριες προτεραιότητές μας. Εκτιμώ το υψηλό επίπεδο επαγγελματικής σας φροντίδας. Θα επιβεβαιώσω τα πάντα μόλις λάβω το email σας. Ανυπομονώ για ένα πολύ επιτυχημένο ταξίδι. Θα σας στείλω σύντομα τον αριθμό τηλεφώνου του οδηγού. Μάθημα 26. Επιλογή γάλακτος. Μας τελείωσε το γάλα για τον πρωινό μας καφέ. Θα σε βοηθήσω να διαλέξεις το σωστό τώρα. Να πάρω πλήρες ή άπαχο γάλα σήμερα. Άπαχο γάλα παρακαλώ, προσπαθώ να προσέχω το βάρος μου. Το πλήρες γάλα έχει πολύ πιο πλούσια και κρεμώδη γεύση. Προτιμώ να αποφεύγω τα επιπλέον λιπαρά και θερμίδες. Έχει ωραία γεύση με τα δημητριακά πρωινού. Είναι μια πολύ πιο υγιεινή επιλογή για την καρδιά μας. Θα ελέγξω την ημερομηνία λήξης στο μπουκάλι. Βεβαιωθείτε ότι είναι φρέσκο για την ερχόμενη εβδομάδα. Αυτό είναι καλό για άλλες 7 ημέρες. Χρειαζόμαστε επίσης λίγο βιολογικό βούτυρο και μερικά αυγά. Θα βάλω τώρα το άπαχο γάλα στο καρότσι. Υπάρχει γάλα αμυγδάλου διαθέσιμο σε αυτό το κατάστημα. Ναι, είναι στο πάνω ράφι εκεί πέρα. Ίσως το δοκιμάσω για αλλαγή γεύσης. Είναι μια καλή εναλλακτική λύση για όσους αποφεύγουν τα γαλακτοκομικά. Ας μείνουμε στο άπαχο γάλα για σήμερα. Θα πάω αμέσως στο ταμείο. Μάθημα 27. Παραγγελία γκαράζ. Έχουμε πάρα πολλά κουτιά σε αυτόν τον μικρό χώρο. Πρέπει να οργανώσουμε αυτή την περιοχή μια για πάντα. Ποιος είναι ο αγαπημένος σας τρόπος για να οργανώσετε ένα γκαράζ? Προτιμώ να χρησιμοποιώ ψηλά μεταλλικά ράφια και κάδους απορριμμάτων. Η τοποθέτηση ετικετών σε κάθε κουτί θα διευκολύνει την έβρεση των αντικειμένων. Θα πρέπει να πετάμε τα αντικείμενα που δεν χρησιμοποιούμε. Θα ξεκινήσω με τα παλιά εργαλεία στο πάτωμα. Θα τακτοποιήσω τα είδη κήπου στη γωνία. Μπορούμε να κρεμάσουμε τα ποδήλατα στον πίσω τοίχο. Αυτό θα δημιουργήσει πολύ επιπλέον χώρο για περπάτημα. Ένα καθαρό γκαράζ κάνει όλο το σπίτι να νιώθει καλύτερα. Πρέπει να τελειώσουμε αυτή την εργασία πριν δύσει ο ήλιος. Θα αγοράσω μερικά πλαστικά δοχεία από το κατάστημα. Πάρε τα διαφανή για να δούμε μέσα. Αυτή είναι μια πολύ πρακτική και έξυπνη πρόταση. Θα σκουπίσω το πάτωμα όσο εσύ μετακινείς τα κουτιά. Κάνουμε μεγάλη πρόοδο πολύ γρήγορα. Χαίρομαι που βλέπω ξανά το πάτωμα σήμερα. Θα βάλω τις σακούλες σκουπιδιών δίπλα στο πεζοδρόμιο. Μάθημα 28. Πρώιμα αυτοκίνητα. Αυτό το όχημα είναι σήμερα πάνω από 100 ετών. Φαίνεται πολύ απλό σε σύγκριση με τα σύγχρονα ηλεκτρικά αυτοκίνητα.
Για να αναπτυχθεί το αυτοκίνητο απαιτήθηκε πολλή και σκληρή δουλειά. Φαντάζομαι ότι οι πρώτοι εφευρέτες αντιμετώπισαν πολλές δύσκολες αποτυχίες. Ένα αυτοκίνητο έχει χιλιάδες εξαρτήματα και χρειαζόταν χρόνος. Χρειάστηκε πολύς χρόνος για να κατασκευαστεί ένα πραγματικά χρήσιμο αυτοκίνητο. Οι πρώτες μηχανές ήταν πολύ θορυβώδεις και πολύ αργές. Αλλά άλλαξαν τον τρόπο που ταξιδεύουν οι άνθρωποι. Οι άνθρωποι μπορούσαν επιτέλους να πάνε σε μακρινά μέρη πολύ γρήγορα. Έκανε τον κόσμο να φαίνεται πολύ μικρότερος και συνδεδεμένος. Η μαζική παραγωγή έκανε τα αυτοκίνητα προσιτά για κάθε οικογένεια. Ο Χένρι Φόρντ ήταν πρωτοπόρος σε αυτόν τον συγκεκριμένο κλάδο. Τα σύγχρονα αυτοκίνητα είναι πλέον σαν ισχυροί υπολογιστές σε ρόδες. Προτιμώ το κλασικό στυλ αυτών των παλιών μηχανών. Έχουν ένα πολύ μοναδικό και κομψό σχεδιασμό. Αναρωτιέμαι αν είναι ακόμα δυνατό να το οδηγήσω. Μόνο ένας ειδικός μπορεί να χειριστεί αυτόν τον χειροκίνητο κινητήρα. Θα απολαύσω απλώς κοιτάζοντας το λαμπερό χρώμα. Θα σου βγάλω μια φωτογραφία από το εσωτερικό. Μάθημα 29. Κυβερνητικό σπίτι. Αυτό το κτίριο έχει δει πολλά ιστορικά και μεγάλα γεγονότα. Η αρχιτεκτονική είναι πολύ εντυπωσιακή και πολύ επίσημη. Για πολλά χρόνια οι Βρετανοί κυβερνήτες ζούσαν σε αυτό το σπίτι. Μπορώ να δω τα πορτρέτα τους κρεμασμένα σε αυτούς τους τοίχους. 2 από αυτούς εργάστηκαν στα σχέδια για την πόλη. Είχαν ένα πολύ ξεκάθαρο όραμα για το μέλλον. Αυτό το δωμάτιο χρησιμοποιούνταν για πολύ σημαντικά κρατικά δείπνα. Τα έπιπλα είναι κατασκευασμένα από πολύ σκούρο και βαρύ ξύλο. Έχει αναστηλωθεί για να έχει την ίδια εμφάνιση με το παρελθόν. Νιώθω σαν να κάνω ένα ταξίδι πίσω στην ιστορία. Οι κήποι έξω αποτελούν επίσης μέρος του αρχικού σχεδίου. Θα ήθελα πολύ να περπατήσω στον κήπο με τα τριαντάφυλλα αργότερα. Το αρχοντικό είναι πλέον μουσείο για το κοινό. Είναι σημαντικό να διατηρηθούν αυτοί οι παλιοί εθνικοί χώροι. Στη συνέχεια θα επισκεφτούμε το ιδιωτικό γραφείο του κυβερνήτη. Θέλω να δω τους παλιούς χάρτες στο γραφείο του. Προσέξτε να μην αγγίξετε τα εύθραυστα χάρτινα έγγραφα. Θα είμαι πολύ σεβαστός απέναντι στα ιστορικά στοιχεία. Θα σου δείξω τη μυστική βιβλιοθήκη πίσω από τον τοίχο. Μάθημα 30. Το τέλειο ζευγάρι. Αυτά τα παπούτσια φαίνονται πολύ άνετα για μεγάλες διαδρομές. Το μαξιλάρι είναι πολύ απαλό κάτω από τα κουρασμένα μου πόδια. Παρέχουν αρκετή στήριξη για τις ψηλές καμάρες σας. Νομίζω ότι είναι το καλύτερο ζευγάρι σε αυτό το κατάστημα. Ας βεβαιωθούμε ότι θα βρούμε το τέλειο ζευγάρι. Θέλω να κάνω μια βόλτα στο μαγαζί για άλλη μια φορά. Είναι σημαντικό να ελέγξετε την εφαρμογή πριν φύγετε. Τα δάχτυλα των ποδιών μου έχουν άφθονο χώρο μπροστά. Το φωτεινό χρώμα θα σας κάνει ορατούς τη νύχτα. Αυτό είναι ένα πολύ καλό σημείο για την ασφάλεια μου. Είναι η τιμή εντός του προϋπολογισμού μας για τις διακοπές. Πωλούνται σε πολύ λογική τιμή. Τότε σίγουρα πρέπει να τα αγοράσουμε τώρα. Θα τα φορέσω για το μαραθώνιο μου τον επόμενο μήνα. Θα είσαι ο πιο γρήγορος δρομέας στην πίστα.
Σας ευχαριστώ για την υπομονή σας και τις ειλικρινείς συμβουλές σας. Θέλω να αποφύγετε οποιονδήποτε πόνο ή μελλοντικό τραυματισμό. Θα τα πάω αμέσως στο ταμείο. Θα σε περιμένω στην κεντρική είσοδο.